Τι κάνετε, πώς είστε? Επιστρέφουμε με ένα δυναμικό βίντεο, το οποίο πραγματικά είναι κάτι διαφορετικό. Λογίσω τα πιο περίεργα και τα πιο ακραία σχέδια νυχιών. Ετοιμαστείτε για ένα σοκ. Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο μας αριστούργημα. Πάμε λοιπόν να δούμε το πρώτο μας αριστούργημα, που πραγματικά το διάλεξα για ένα λόγο. Το ότι είναι πάρα πολύ μακρύ, δηλαδή... Τι είναι αυτό? Ουρά, να τόξο το κάναμε, παιδιά, παιδιά, τα νύχια δεν είναι για να βάζουμε στα νύχια ό,τι να είναι, δηλαδή δεν μπορείς να βάλεις, ας πούμε, ένα ποντίκι στο χέρι, στο νύχι, δηλαδή είναι πολύ ακραίο. Και αυτό το σχέδιο είναι ότι πιο χειρότερο έχω τη ζωή μου, δεν θα το φόραγα ούτε καν. Δηλαδή θα πάρει ένα 5 στα 10. Είναι απέσιο, τι είναι αυτό, ξέρω εγώ. Έχει πάνω γιαχτίδες, έχει πάνω κλόουν, έχει... τι σκατά έχει πάνω. Έχει πάνω λουλουδάκι, τόσο και Παναγία. Λοιπόν, πάμε να δούμε το επόμενο αριστούργημα. Να το ποντίκι που σας έλεγα, να το, εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι το πιο ηλίθιο πράγμα που έχω δει στη ζωή μου. Γιατί να το βάλεις αυτό το τυρί, δηλαδή. Εντάξει, πάρε τώρα ένα 3 στα 10 και εγώ δεν θα το φόραγα ποτέ μου αυτό το πράγμα. Δηλαδή, πώς είναι έτσι, ο Χριστός και η Παναγία. Πάμε στο επόμενο. Τι είναι αυτό? Το κάνω με το... Και όσο λόγος θα βάλεις γαρίδες στα νύχια σου. Οι γαρίδες υποτίθεται τι γίνεται σαγανάκι, ρε φίλε. Ρε, εγώ δεν έχω να φάω σαγανάκι, ρε γαρίδα, και άλλη το βάζω στα νύχια της, ρε. Η οφθαλμολογία είναι 0 στα 10. Θα τα φόραγα όμως, μόνο αν θα ντυνόμουν γαρίδα στην αποκριάτικη στολή μου. Δηλαδή θα τα βάζα αυτά μόνο για το αν θα ντυνόμουν γαρίδα. Πάμε στο επόμενο, το οποίο πρέπει να το γυρίσεις έτσι για να το δεις. Αυτά είναι τα νύχια, σαν μάγισσα είναι. Τα νύχια αυτά είναι σαν μάγισσα. Έχει βάλει και αυτό το κόκκινο χρυσαφί που κάνει μέσα κάτι, κάνει μέσα και ένα φούξια, βλέπουν καλά τα μάτια μου. Δεν μπορώ. Λοιπόν, εγώ παρετούμαι από αυτό 0 στα 10 και αυτά, και δεν θα τα φόραγα ούτε για τις αποκρίες, ούτε. Ωραία, πάμε στα επόμενα νύχια που τα θεωρώ σχετικά normal σε σχέση με τα άλλα. Θα βάλω ένα 8 στα 10, θα τα φόραγα, ναι, γιατί είναι ωραία, είναι και το ροζάκι που μου αρέσει, οπότε ναι, αυτά θα τα έβαζα. Και τώρα πάμε στο επόμενο. Σκάσει. Ωραία, εντάξει, τουλάχιστον αυτή είναι μια τάση. Είναι μια τάση με τα λαμπούμπο. Εντάξει, είναι ακραίο, αλλά μπορεί και να το φόραγα. Βασικά θα το φόραγα. Ωραίο είναι, όχι μ' αρέσει. Μ' αρέσει, είναι ροζ, είναι το χρώμα μου. Και θα του βάλω 10 στα 10. Γιατί μ' αρέσουν τα λαμπούμπια. Γι' αυτό. Ωραία. Αυτά τα νύχια είναι μόνο για Halloween, δηλαδή έχουν πάνω μάτια, έχουν κόκαλα, δεν ξέρω και εγώ τι άλλο έχουν πάνω. Τα φοράς αυτά μόνο για Halloween. Θα βάλω ένα 7 στα 10 γιατί είναι μέσα στο θέμα του Halloween. Και να σας πω την αλήθεια, εγώ δεν τα φόραγα, αλλά μόνο για το Halloween και αν είχα τη θυμάκησα. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Πείτε μου εννοείται κάτω στα σχόλια πόσο τα βαθμολογείτε αυτά που σας έδειξα. Να μου σχολιάσετε εννοείται τα πιο ακραία για εσάς και να μου πείτε εννοείται αν θα τα φοράγατε. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και τα λέμε σε επόμενο βίντεο.